Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Μαζί μας σήμερα είναι ένα ζευγάρι που ήθελα πάρα πολύ καιρό να έρθει εδώ. Τους συμπαθώ και τους δύο πολύ. Πρόκειται για πολύ έξυπνα άτομα. Ερωτευμένοι πάρα πολλά χρόνια. Μένουν ακόμη στην ίδια γειτονιά. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι είναι το ζευγαράκι του Καρέα. Γιατί αυτή είναι η γειτονιά τους. Μαζί μας είναι η Νάντια Γιανακοπούλου και ο Μάξιμος Μουμούρης. Το ζευγαράκι του Καρέα, τέλειο. Το ζευγαράκι του Καρέα. Ναι, γιατί όχι. Πόσα είμαστε χρόνια εκεί. Πόσα χρόνια. Όλη μας τη ζωή. Εκεί γνωριστήκατε. Εκεί γνωριστήκαμε, στο σχολείο. Ναι. Και ξέρω, εκεί πέρα θα. Εκεί θα περνάμε και θα συνεχίσουμε να περνάμε όλη μας τη ζωή. Κάπως έτσι. Ήθελα να περάσει λίγο η όλη περιπέτεια Πασόκ. Δεν ξέρω πώς πρέπει να το πω. Για να σας καλέσω. Γιατί νομίζω ότι τώρα έτσι μπορείτε και να μου πείτε πώς το βιώσατε όλο αυτό ζευγάρι. Είστε ένα τόσο επιτυχημένο ζευγάρι, οπτικά και επί της ουσίας, που νομίζω ότι σας αντιμετωπίζουμε συχνότερα ως ζευγάρι από ό,τι θα έπρεπε. Το καταλαβαίνετε αυτό που λέω, ή είναι χάλια το συντακτικό μου? Όχι. Εννοείς ότι σε πολλές εκφάνσεις της ζωής μας. Ναι, ναι. Δηλαδή είσαι με την Άντια, είναι ένα απόσπαστο κομμάτι ο ένας του άλλου. Έτσι δεν είναι? Εγώ έτσι αισθάνομαι. Ναι. Δηλαδή είναι κακό αυτό ποτέ? Νομίζω δεν θα μπορούσε να γίνει. Δεν θα ήθελα να γίνει αλλιώς, να πω το ναι, προσωπικά. Ναι. Δεν θα μου άρεσε να γινόταν αλλιώς. Mm-hmm. Εγώ αισθάνομαι ένα με τον Μάξιμο. Δηλαδή, ναι, δεν νομίζω ότι θα μπορούσα να αντιμετωπίσω πολλά πράγματα, πολλές δυσκολίες της ζωής μου, αλλά και την καθημερινότητά μου, αν δεν ήμασταν μαζί. Δεν νομίζω. Ο οποίος, δεν ξέρω. Έχω ξεχάσει πώς ήταν, τέλος πάντων. Σου είχε κάνει και ένα εκπληκτικό βίντεο προεκλογικό παλιότερα, όπου σε είχε ντύσει πυγμάχο. Και ναι, ήταν αλαρόκι όλο αυτό το πράγμα. Και λέω, ποια διαφημιστική το σκέφτηκε όλο αυτό? Η Νάντια. Α, το σκέφτηκε η Νάντια. Η ιδέα ήταν δικιά. Η ιδέα της Νάντιας. Ναι, αλλά όλο το άλλο εσύ το πήρες και το απογείωσες. Το στήσιμο, ναι, αλλά η ιδέα ήταν της Νάντιας. Εντάξει, ένα βράδυ στο σπίτι συζητούσαμε, ναι, μετά, ναι, από περιοδίες κτλ. Ήταν μέσα σε προεκλογική περίοδο που το είχαμε κάνει. Και ωραία, πετάω εγώ μια ιδέα και ο Μάξιμος την έβαλε σε τάξη. Είναι αυτό που ξέρεις, αν πει έναν. Ασχολείται με την τέχνη. Για δες τι μπορεί να κάνεις με αυτό. Ναι. Αρχίζει λίγο το δημιουργικό, ας πούμε, μυαλό να φεύγει, να μην πατάει στη γη. Οπότε και αυτό είναι που κάπως κουμπώνει με τη λογική της πολιτικής, ας πούμε. Ναι, το αναπτύσσει. Μα, και εσύ νομίζω δεν είσαι άσχετος με την επικοινωνία. Έχεις και σπουδές οι οποίες είναι πολύ σχετικές. Ναι, είναι το μεταπτυχιακό μου, είναι στην πολιτιστική διαχείριση. Οπότε, σε έχω εδώ φακέλωμα. Αλλά δεν είμαι και πάρα πολύ καλός, νομίζω, σε αυτό. Στο φακέλωμα, αν δεν είσαι καλός στο. Στο marketing. Ναι. Okay. Είναι μία σύζυγος πολιτικός, εκτός από τη σύζυγός και την αγαπημένη, το αγαπημένο πρόσωπο που βρίσκεται κοντά σου όλη τη ζωή, είναι και ένα προϊόν, το βάζω μέσα σε πολλά εισαγωγικά, που πρέπει να σκέφτεσαι πώς θα το πλαισιώνεις. Δηλαδή, μπορείς να την αγκαλιάσεις και να της κάνεις ένα φιλί όποια στιγμή θέλεις. Μπορείτε να τσακωθείτε δημόσια. Ή θα πρέπει να σκεφτείς την καριέρα της Νάντιας? Να τσακωθώ δημόσια, δεν νομίζω ότι. Δεν είναι όμορφο. Να είστε μουτρωμένοι, να είστε λίγο έτσι. Ναι, μπορεί να υπάρξουν κάποιες στιγμές. Δηλαδή, να υπάρχουν διαφωνίες παρουσία άλλων. Ναι. Αυτό φυσικά, ναι, και θα συμβεί. Ή λες, όχι, κάτσε τώρα, δεν κάνει, θα αντιστερήσω. Τρεις μονάδες δημοτικότητας. Τα ενίκο μη ενδύμω. Ναι. Γενικά και τα ενίκο δεν είναι σε τόσο οξία φάση που μπορεί να πει κάποιος να πει ότι κάτι συμβαίνει φοβερό. Ναι. Εγώ πάντως δεν το σκέφτομαι ποτέ. Γενικά, ναι, είμαι πολύ αυθόρμητη σαν χαρακτήρας, ναι, και δεν το σκέφτομαι. Άμα τσαντιστώ, θα τσαντιστώ και θα το δείξω. Είναι μια αλήθεια. Άμα θέλω να τον φιλήσω και δημοσίως, εννοείται ότι θα το κάνω και αυτό. Ναι. Δεν ξέρω. Ναι, νομίζω ότι έτσι γίνεστε ακόμη πιο συμπαθείς και αξιολάτρευτοι. Απλώς είναι λίγο διαφορετική η ιδιότητα της πολιτικού και μιας πολιτικού η οποία έχει βγει από αυτό που την είχαμε συνηθίσει. Διεκδίκησε και την αρχηγία. Το κάναμε έτσι, και αυτό. Έχουν γίνει τα πράγματα πιο σοβαρά τώρα. Κοίτα, όλη αυτή η εμπειρία με έχει κάνει σίγουρα πολύ πιο ολοκληρωμένη. Και έχω βγει πολύ πιο σοφή. Ναι. Δεν ξέρω αν έχει κάνει τα πράγματα πιο σοβαρά ή τα έχει βάλει κάπου αλλού, σε ένα άλλο επίπεδο κτλ. Δεν με αφορά κιόλας ίσως τόσο πολύ αυτό. Αλλά με έχει κάνει σίγουρα πολύ πιο όρημη,
Ναι. Και νομίζω καλύτερη, πολύ καλύτερη. Και σαν άνθρωπο ήταν ένα πάρα πολύ δύσκολο πράγμα, εντάξει. Δεν ήταν, δηλαδή δεν μπορούσα καν να το είχα φανταστεί το τι θα ήταν πραγματικά και τι θα σήμαινε όλη αυτή η απόφαση την οποία πήραμε. Πότε την πήραμε, Ποιος είχε την ιδέα από τους δύο. Πήραμε, γενικά, στο οικογενειακό συμβούλιο που κάναμε. Δεν την πήρα, δηλαδή. Εγώ έριξα, αυτή την ιδέα, αυτό που σκεφτόμουν και μετά... Μα φυσικά και θα ακολουθούσαμε ό,τι και να έλεγε η Νάντια, εννοείται. Δηλαδή, δεν το συζητάμε. Ναι. Κοιτάξτε, ήταν κάτι που το νιώθαμε, εγώ το ένιωθα, τουλάχιστον να πω εγώ για μένα. Εγώ ένιωθα ότι ναι, πρέπει να το κάνει. Mm-hmm. Δηλαδή, αρχίζει να οριμάζει τόσο πολύ πια πολιτικά. Τελευταία τετραετία ως βουλευτής μίλησε πάρα πολύ, δηλαδή πήρε πολλές ευθύνες επάνω της και δεν θα μπορούσε τώρα να κρυφτεί από τις ευθύνες της. Ναι. Οπότε και πολύ καλά έκανε. Ναι. Άρα μπορεί να είχε περάσει από το μυαλό σου γιατί την εμπιστεύεσαι πάρα πολύ ως πολιτικό, αλλά δεν, όταν στο ανακοίνωσε ότι ξέρεις εγώ σκέφτομαι να κάνω κάτι τέτοιο, δεν το ήξερες. Δεν σου ήρθε δηλαδή ότι ναι, εντάξει, το έχουμε συζητήσει και προχθές και θα διεκδικήσει την αρχηγία του Πασόκ. Όχι, αλλά στο μυαλό μου ήταν και μια φυσιολογική συνέχεια και απόπειρα, ας πούμε. Mm-hmm. Το επόμενο βήμα ήταν. Ναι. Πολύ φυσιολογικό. Αυτό δεν έβαλε στρες στη σχέση σας. Mm. Γιατί το λέω. Γιατί οτιδήποτε τα ζευγάρια κάνουν και είναι διαφορετικό, ακόμη και αν δεν είναι μια προεκλογική περίοδος, τα ζευγάρια ζορίζονται. Αν αλλάξει κάποιος ωράριο, αν αλλάξει λίγο η δουλειά που κάνει. Δεν είναι εύκολα αυτά με τρία παιδιά. Τεράστιο ζόρι. Ναι. Είναι, όπως σου είπα, το πιο δύσκολο πράγμα το οποίο εγώ έχω κάνει, το πιο απαιτητικό. Ναι. Αλλά αν δεν ήμασταν μαζί σε αυτό, αν δεν είχα όλη αυτή τη στήριξη και από το Μάξιμο και την κατανόηση από τα κορίτσια και τη στήριξη από την οικογένειά μου, ναι, την αδερφή μου που είναι το alter ego μου, τον πατέρα μου, όλους, αν όλοι δεν βάζανε πλάτη, δεν νομίζω ότι θα βγαίναμε. Ναι. Τις έχεις πει τώρα μου μπροστά. Αφού εγώ σας στήριξα μια ολόκληρη προεκλογική περίοδο, τώρα δεις τι έχει να κάνει. Θα φύγω, θα πάω στο Hollywood. Εντάξει, η μεγάλη αγάπη είναι χωρίς ανταπόδοση. Δεν μπαίνει στην ανταπόδοση. Δίνεις γενναιόδωρα, δεν περιμένεις τίποτα πίσω. Ίσως αυτό είναι το μυστικό μιας επιτυχίας. Εγώ του το έχω πει πάντως. Τώρα είναι η σειρά του τώρα πλέον. Ναι. Ωραία. Για να βάλω εγώ πλάτη. Θα βάλω και άλλες θέλει. Θα βάλω και άλλες φιδιές. Σειρά μου να βγω μπροστά. Όχι, αλλά. Πασόκ. Διεκδίκηση. Γιατί το λέω αυτό, γιατί μπορεί λοιπόν η Νάντια να μπήκε σε αυτή τη διαδικασία στην προεκλογική περίοδο και να διεκδίκησε αυτό που λες εσύ, ήταν πάρα πολύ φυσικό. Αλλά το να κάνει κάτι αντίστοιχο Μάξιμος, που δεν ξέρω τι μπορεί να είναι αυτό, θα σήμαινε ίσως ότι εσύ πρέπει να κάτσεις πολύ πίσω. Δεν έχω πρόβλημα. Θα μπορούσε να πεις, εντάξει, τελείωσε, κρεμάω τα παπούτσια μου, γιατί ο Μάξιμος τώρα έχει ένα μεγάλο πλάνο στο κεφάλι του. Δεν θα μπορούσα γενικότερα να αποκλείσω πράγματα στη ζωή, γιατί η ζωή είναι τελείως απρόβλεπτη. Όμως ξέρω ότι στη σχέση μας και αυτό το οποίο νομίζω είναι πολύ βασικό χαρακτηριστικό, είναι ότι ο ένας στηρίζει πολύ τον άλλον για αυτό το οποίο κάνει. Ναι. Άρα δεν νομίζω ότι πραγματικά, όσο μεγάλο πλάνο και αν έχει ο Μάξιμος, ότι ποτέ δεν θα μπαίναμε στην διαδικασία να αφήσω εγώ αυτό το οποίο κάνω. Mm-hmm. Να κάνω λίγο πιο πίσω, ναι, και με πολύ μεγάλη χαρά και το έχω κάνει πολλές φορές. Όπως επίσης και αντιστοίχως ο Μάξιμος. Πολλές φορές έχει κάνει αυτός πίσω για εμένα. Αλλά όχι για να αφήσω αυτό το οποίο αγαπάω και με εκφράζει περισσότερο από όλα. Απαντάει αυτό. Έβλεπα μία συνέντευξη σου, Μάξιμε, που έλεγες ότι εγώ είμαι μπαμπάς μαμά. Είσαι από αυτούς τους μπαμπάδες που δεν είναι η μαμά ξέρει που είναι το πουλόβερ σου και δεν ξέρω εγώ. Εσύ είσαι εσύ ο οργανωμένος της και εγώ. Είναι ξέρω μεγάλη αλήθεια. Ναι, ναι. Ξέρω, ας πούμε, καμιά φορά που είναι το μέλι που δεν ξέρει η μαμά. Εντάξει, στα ρούχα δεν είμαι τόσο... Αλλά σε άλλα πράγματα, ναι. Mm-hmm. Όχι, okay. Μ' αρέσει. Δηλαδή, και αυτό είναι, έχει να κάνει απλά με την καθημερινότητα. Δηλαδή, όσο πιο πολύ ώρα περνάς με τα παιδιά, τόσο πιο πολύ ώρα γίνεσαι απ' όλα. Και είναι ωραίο να είσαι απ' όλα. Δηλαδή... Ναι. Εντάξει, πολλοί μπαμπάδες πλέον είναι απ' όλα, αλλά τους βλέπεις, είναι λίγο πιο αδέξι. Μπορεί να προσπαθούν και τα ζευγάρια πλέον να απολαμβάνουν πολύ διαφορετικούς ρόλους,
Αλλά βλέπεις τον μπαμπά στο κολυμβητήριο που δεν ξέρει πώς μπαίνει τον μπουρνούζι, ας πούμε. Δεν είσαι τέτοιος αδέξιος τύπος. Είσαι ο τύπος που ξέρει τι γίνεται. Εγώ έχω μάθει τη δουλειά μου ότι η παρατήρηση είναι το πρώτο μάθημα. Οπότε, ναι, όταν παρατηρείς και έχεις την πρώτη εμπειρία μέσα από τα μάτια, την όραση, σιγά σιγά έρχεται και η γνώση και η εμπειρία, η πρακτική. Οπότε, έχω αρχίσει να ξέρω πια, δηλαδή, όχι έχω αρχίσει, ξέρω και χρόνια, να χτενίζω ανάποδα. Ναι. Τα μακριά μαλλιά. Με ένα χέρι. Ξέρει και τα χτενίζει. Και την άλλη το σεσουάρ. Ναι. Και με τα δύο χέρια. Νιώθω λίγο κομμωτή κάποια φάση. Σου λένε οι άλλοι μπαμπάδες, μπράβο, τα καταφέρεις πολύ καλά. Τι κάνεις, πες. Εσύ δεν χρειάζεται κανένα να μου το πούνε. Το βλέπω πώς με κοιτάνε ώρες-ώρες. Βλέπεις τη ζήλια στο βλέμμα του. Δεν ξέρω, είναι ζήλια. Πάντως είναι μια μικρή ενθουσιασμό, μπορεί. Πού δεν τα πηγαίνετε καλά. Σε πάρα πολλά πράγματα επίσης. Πού δεν τα πηγαίνουμε τώρα. Εντάξει, εγώ δεν έχω πολύ τάξη στη ζωή μου. Δηλαδή, κάτι πράγματα, κάτι. Κοιτάξτε. Είναι μεγάλο θέμα αυτό. Πάρα πολύ μεγάλο. Γενικά, η ακαταστασία στο σπίτι. Είναι ένα θέμα. Ναι, αλλά ο κατάστατος δεν ζητάει κάτι. Ο τακτικός είναι αυτός που έχει απαιτήσεις. Ναι, έτσι, έχει απαιτήσεις. Ναι. Γιατί όταν δεν βρίσκεις, που είναι αυτό, που είναι εκείνο, που είναι το άλλο, και ακούς, μαμά, που είναι αυτό, Νάντια, που είναι το άλλο, μήπως είδες αυτό, μήπως είδες το άλλο. Εκεί πέρα είναι λίγο σπαστικό. Ναι. Αυτό είναι ένα θέμα. Να είναι ένα θέμα. Πουλή και να σε πάρουν τηλέφωνο και να σε ρωτάνε πού είναι τα καλτσάκια, τα αθλητικά. Εννοείται πάρα πολλές φορές και να ετοιμάζομαι να μιλήσω, να είναι δηλαδή σε λίγο να μιλάω. Και να με παίρνουν και να μου λένε μαμά που είναι αυτό ή μαμά, το κλασικό δηλαδή πλέον που κάνουν ειδικά οι μεγάλες, έχουμε ξεμείνει από λεφτά, μπορείς να μας βάλεις στην κάρτα, ξέρεις. Αυτό είναι, ξέρεις τι, που συμβεί δηλαδή, είναι τρομερό. Πράσεις, λίγο πριν μιλήσεις ας πούμε στην Ολομέλεια ή δεν ξέρω σε κάποιο νομοσχέδιο, ναι, και από 5 λεπτά πριν να πρέπει να διευθύνεις κάτι, ένα θέμα οικογενειακό, όσο μικρό και να είναι, και μετά να πρέπει να κάνεις τη δουλειά. Εμένα γι' αυτό είναι η ζωή. Ναι. Ποιος είναι ο πιο συνηθισμένος σου αντίπαλος στην Ολομέλεια, αυτός που συνήθως με τον οποίο διασταυρώνεται πειρά. Ξέρω εγώ, διασταυρώνεται ξύφη. Πολλοί υπουργοί της κυβέρνησης. Ναι. Και με τον Άδωνη κάποιες φορές τα είχαμε βάλει, ναι, ειδικά όταν ήμουν κοινοβουλευτική εκπρόσωπος. Ναι. Okay. Ναι. Σκέφτεσαι βέβαια ότι και αυτός μπορεί να έχει αυτό το handicap, δηλαδή κάποιος να το, ξέρω εγώ, στο Βορύδι να στέλνει κάποιος ένα μήνυμα που είναι τα καλτσάκια μου. Στους άντρες όχι, δεν το σκέφτομαι. Ανεξαρτήτως κόμματος, δεν μπορώ να σκεφτώ κανέναν άντρα να τον παίρνει το παιδί τους και να τους λέει μπαμπά δηλαδή. Και να τους λέει, α, λύσε μου αυτό, κάνε αυτό, ναι, εκείνο το άλλο που είναι το πουκάμισό μου, που είναι το ένα, που είναι το άλλο. Αλλά συμπάσχω με όλες τις γυναίκες μαμάδες που νομίζω ότι, γιατί το συζητάμε κιόλας, ναι, και στη Βουλή, στο καφενείο, παντού, με όλες τις συναδέλφες μου, ότι ναι, η καθεμία έχει να πει μια τέτοια ιστορία. Προσπάθησα να βρω βιογραφικά δικά σου. Το ένα ήταν από το επίσημο site της Βουλής, όπου φαντάζομαι ότι έχει μείνει από παλιά η καταχώρηση του βιογραφικού σου και λέει, έχει ένα μικρό παιδί και συνειδητοποίησα ότι όταν έγινε. Γιατί? ότι όταν σε ψήφισαν, πρέπει να είχες ήδη ένα παιδί και τα υπόλοιπα δύο παιδιά τα έκανες ενώ ήσουν πολιτικός πλέον. Ναι, όταν εκλέχτηκα η Κατερίνα δεν είχε κλείσει ακόμη το ένα έτος. Στο δεύτερο παιδί μου έμεινα έγκυος όσο ήμουνα βουλευτής και γέννησα ξανά, θυμάμαι, ψηφίζαμε τον προϋπολογισμό και τότε ήταν, ξέρεις, έπρεπε να περιμένεις ώρες, δεν είχαμε και την κάρτα την ηλεκτρονική και μετά από λίγες μέρες πήγα και γέννησα, πολύ ναι, λίγες μέρες. Ναι. Και μετά από ένα μήνα, 30 μέρες, 20 κάτι, επέστρεψα πίσω στα καθήκοντά μου. Ξέρεις, δεν υπάρχει μητρική άδεια στις γυναίκες που είναι στην πολιτική ή οτιδήποτε άλλο. Και στην τρίτη μου κόρη, δεν προβλέπεται, γιατί λογικά πολλά μάτια... Δεν προβλέπεται, δεν μπορεί τώρα. Δεν το κάνεις. Δεν μπορείς πραγματικά. Εκ των πραγμάτων, δυστυχώς, δεν γίνεται. Είναι τεράστια η ευθύνη, τεράστια η απέτηση. Θα μπορούσες να κάνεις αυτό που βλέπουμε πολύ συχνά να συμβαίνει στο εξωτερικό, να κάθεσαι στα έδρανα και να θυλάζεις. Κοίτα, θύλασα τις κόρες μου. Ειδικά την πρώτη και την τρίτη. Όχι μέσα στην Ολομέλεια. Όχι μέσα στην Ολομέλεια, αλλά αυτό είναι δικό μου θέμα προσωπικό. Δηλαδή, πολλές φορές έχω θυλάσει στο αυτοκίνητο. Γιατί πολλές φορές έχω αναγκαστεί, τέλος πάντων, να κάνω όλα αυτά τα οποία έχουν κάνει πολλές μαμάδες. Όταν ήμουνα στο Γενική Γραμματέα, έχω αναγκαστεί να φύγω για λίγο από σύσκεψη, να βγάλω γάλα για να το στείλω στο παιδί. Δηλαδή, πράγματα τα οποία κάνουμε οι γυναίκες προσπαθώντας να συνδυάσουμε τα πάντα. Αλλά, ναι, δεν θα το έκανα στα έδρανα, εγώ προσωπικά, όχι. Ναι. Δεν θα το έκανα. Δεν θα ένιωθα άνετα εγώ ίδια. Δηλαδή, θέλω λίγο να είμαι λίγο πιο, και με το μωρό μου, έτσι, πιο... Ναι.
Μία μαμά η οποία δεν παίρνει άδεια μητρότητος. Δεν σκέφτεσαι να σε πει, κάτσε ρε Νάντια, κάτσε και λίγο με το παιδί. Τι θα κάνω εγώ στο σπίτι, πώς θα φτώ το γάλα, τι θα κάνω. Υπήρξε τέτοια σκηνή μεταξύ σας? Όχι, γιατί γενικά όταν είσαι σε τέτοιους χώρους, ναι. Εγώ είμαι ελεύθερος επαγγελματίας κατά την ουσία. Ναι. Οπότε έλειπα και εγώ δηλαδή αρκετά. Υπήρχε μια ροή αλλαγής κάρτας και high five τώρα εσύ, τώρα εγώ. Δηλαδή, κάπως έτσι, οπότε δεν μπορείς να κατηγορήσεις γιατί τώρα, ειδικά όταν κάνεις κάτι τόσο σημαντικό. Ναι. Μοιάζουν οι δουλειές σας? Μοιάζουν σε κάποια τεχνικά ζητήματα, νομίζω. Όπως ας πούμε η ρητορική. Πρέπει να έχεις καλό όργανο να μιλάς, ωραία, ναι. Να διαβάζεις. Και με έχει βοηθήσει πολύ. Ο λόγος σου να είναι συγκεκριμένος, συμπαγής, να ξέρεις τι λες, να προετοιμάζεις τα κείμενά σου. Ωραία, να το φανταστούμε τώρα αυτό. Υπάρχει ποτέ, υπάρχει περίπτωση η Νάντια να έρθει στο και να σου πει κάτι, γιατί έχω γράψει κάτι ωραίο. Θέλω λίγο να τα ακούσει και να μου πεις αν θα με χειροκροτήσει, αν δεν θα σ' αρέσει. Γίνεται αυτό? Ή εσύ να κάνεις πρόβατα λόγια σου με την Νάντια? Ναι, σχετικά, κάποιες φορές. Δηλαδή, εγώ θυμάμαι πάρα πολύ καλά ότι ειδικά στην πρώτη μου ομιλία στην Καλαμάτα, την πρώτη φορά που θα έβγαινα να μιλήσω, ναι. Και ήμουν πάρα πολύ τρακαρισμένη και δεν ήξερα πώς θα τα πω κτλ. Θυμάμαι ακόμα ότι είχαμε κάνει την ομιλία σαν παρτιτούρα. Mm-hmm. Την είχαμε περάσει δηλαδή μαζί πολλές φορές και μου έλεγες εδώ πιο δυνατά, εδώ πιο αργά. Το θυμάσαι? Όπως χειροκρότημα δεν ξέρω. Πάντως έχει να κάνει με τις δυναμικές του λόγου. Mm-hmm. Τι θες να πεις, πώς και πώς. Χτίζεις κάτι, πάει στο πικ που λέμε, ας πούμε, στην κορύφωση, ηρεμή. Τις ανάσες, οι αναπνοές. Εγώ έμαθα να παίρνω αναπνοές επειδή ο Μάξιμος μόνιμος με διόρθωνε σε αυτό. Ή με έχει βοηθήσει πάρα πολύ στην εκφορά του λόγου μου. Ναι. Το σου που το λέω θου ψευδά δεν το έχω αρνηθεί. Έχω αρνηθεί πολλές φορές. Και εγώ αυτό νομίζω. Δεν καταλαβαίνω γιατί όλοι πρέπει να διορθώνουν. Να το φτιάξω. Μήπως να το φτιάξει λίγο αυτό. Αλλά λέω όχι, γιατί είναι πολύ προσωπικό, πολύ ιδιαίτερο και είναι πολύ όμορφο. Και είναι και χαρακτηριστικό. Αλλά με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Τη φορά που. Στις προηγούμενες εθνικές εκλογές που είχε κλείσει ο λαιμός μου από τις ομιλίες ξανά με ασκήσεις. Καλά, δεν κλείνουν μόνο οι πολιτικοί, κλείνουν και οι ηθοποιοί. Κλείνουν οι νηπιαγωγοί και αν κλείνουν. Ναι. Είναι, εντάξει, δύσκολα επαγγέλματα. Ναι. Έχω πάρα πολλά πράγματα να ρωτήσω. Έχω διαβάσει συνεντεύσεις δικές σου που φαίνεται πόσο τη θαυμάζεις. Και έχεις πει πολλά για και έχεις πει «Είναι ρήτορας». Είναι. Είναι. Η Νάντια έχει να κάνει σίγουρα με το τι κουβαλάει ίδια σαν άνθρωπος, τι άνθρωπος είναι. Mm-hmm. Αλλά έχει να κάνει σίγουρα και με τις σπουδές της. Mm. Όταν έχεις βγάλει μια νομική, αυτομάτως έχεις μάθει, έχεις εκπαιδευτεί, αν μη τι άλλο, με ακαδημαϊκό τρόπο, το θεωρώ πολύ σημαντικό, να αποκωδικοποιείς γρήγορα και εύκολα το οτιδήποτε διαβάζεις. Mm. Ή ακούς. Ναι. Και να διαβάζεις κάτω από τις λέξεις αυτό που γράφεται, τι υπονοεί, υποϋπονοεί ή τι λέγεται, τι υπονοεί και τι υποϋπονοεί. Και μετά αυτό έχεις και σε κάνει και λίγο, για λίγο ψυχολόγο του, mm-hmm. με ποιον έχεις απέναντί σου. Ναι. Να τον μπορεί να τον διαβάζεις. Μετά έχεις το ηχόχρωμα, το πώς. Και αυτό το κάνει Νάντια πάρα πολύ γρήγορα και πάρα πολύ αυτόματα και με μεγάλη πεποίθηση. Δηλαδή, είναι πολλές φορές που καταλαβαίνω πράγματα τα οποία μου διαφεύγουν και όμως αποκλείεται. Και όμως είναι αυτό. Ναι. Έχει δίκιο, γάμοτο μου. Έχει δίκιο. Σε εκνευρίζει που έχει πάντα δίκιο. Δεν έχω πάντα δίκιο. Όχι, δεν έχει πάντα δίκιο. Μία στις 100 δεν έχει δίκιο. Ναι. Και αυτό είναι ελπιδοφόρο. Το δέχεται. Ναι, πλέον ναι. Παλιά όχι. Τώρα όμως έχω. Τα πρώτα 20 χρόνια είναι δύσκολα. Τώρα είμαστε στα 22. Εντάξει. Αυτά τα δύο χρόνια. Εύχομαι να πάτε στα 122. Αν λοιπόν χτύπα ξύλο ή το αποφασίζει τέλος πάντων να μην ασχοληθεί άλλο με την πολιτική, πιστεύεις θα ήταν ευχαριστημένη να γυρίσει στο επάγγελμά της? Ναι. Mm. Ναι. Εγώ νιώθω ότι. Δεν θα είχα πρόβλημα κανένα. Ό,τι μ' αρέσει. Ό,τι και να επέλεγε η Νάντια να κάνει μετά την πολιτική, όποτε είναι αυτό και αν υπάρχει ποτέ αυτό, θα είναι με χαρά και με συνείδηση πάνω απ' όλα. Ναι. Επίγνωση ότι τώρα αυτό. Ναι.
Κεφάλαιο πώς επηρεάζει ο ένας τη ζωή του άλλου. Σου ζητάνε ρουσφέτια. Εμένα. Ναι. Ρουσφέτια δεν μπορούν να γίνουν, νομίζω. Ναι, yeah. Εντάξει, αυτό δεν το ξέρει ο κόσμος όμως. Τουλάχιστον από έναν βουλευτή ναι. Δεν μπορούν να γίνουν. Δεν έχει σημασία αν έρχονται και σου λένε κοίτα το παιδί, πρέπει να πάρει μετάθεση. Όχι. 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 Σε ρωτάνε τι θα γίνει παρακάτω σε ένα σύριαλ ή τι θα συνέχεια. Γίνει. Συνέχεια. Αυτό είναι ένα ρουσφέτι. Ναι. Μου το ζητάνε συνέχεια. Mm-hmm. Τι θα γίνει στην Ελιά, πες ναι. Μας τι θα γίνει. Πες μας τι θα γίνει. Το έχεις αντιμετωπίσει διαχρονικά, λέει. Διαχρονικό θέμα και ειδικά τώρα με τη σειρά που είναι ο Μάξιμος, είναι στο μάξιμο, στο μέγιστο. Είναι μικρή δυναστεία η Ελιά. Ναι. Αλήθεια. Τους λες, σου κάνεις spoiler. Δεν ξέρω, αυτή είναι η αλήθεια και ντρέπομαι που το λέω, αλλά είναι πραγματικότητα. Δεν μπορώ, δεν προλαβαίνω να το δω. Okay. Δηλαδή το έχω δει λίγες φορές, γιατί είναι η ώρα που είναι. Τα παιδιά πρέπει να ετοιμαστούν για να τα βάλουμε για ύπνο, ναι, που είμαστε σε μία τρέλα. Έχω δει και έχω παρακολουθήσει τον πρώτο χρόνο, μετά δεν προλάβαινα. Ωραία, εσύ δεν βλέπεις σύριαλ. Εσύ όμως βλέπεις Βουλή. Ναι. Βλέπει πολύ, πάρα πολύ. Βλέπω Βουλή, μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν είναι φυσιολογικό αυτό πρώτα απ' όλα. Να σου εξηγήσω, αλλά έχουμε δει τις επιλογές. Και υπάρχει ένα κοινό. Υπάρχει όμως ένα κοινό. Που έχει να κάνει κυρίως με την αρχιτεκτονική. Mm. Είναι αμφιθέατρο. Είναι όπως είναι το Κίλεον και η ορχήστρα ενός αρχαίου θεάτρου. Ναι. Είναι το απόλυτο δημοκρατικό σύμβολο, ας πούμε. Ναι. Οπότε και μόνο αυτό και εμένα μου... Απ' την άλλη μου αρέσει και πάρα πολύ το βρετανικό σύστημα. Mm-hmm. Που είναι πολύ πιο οξύ και πιο in your face. Ναι. Επίσης μου αρέσει πολύ. Έχουν μια θεατρικότητα πολύ έντονη. Βλέπεις πολλά πράγματα. Σου έχει έρθει ποτέ το αίμα στο κεφάλι επειδή κάποιος της έχει επιτεθεί πολύ. Ναι. Νάντια, πες μου τι έγινε. Σε πήρε τηλέφωνο, σου λέει, άκου, πες αυτόν, έρχομαι τώρα εκεί. Όχι, δεν ανέχεται, νομίζω, περισσότερο να λένε πράγματα τα οποία δεν ισχύουν για εμένα. Ψέματα ή συκοφαντίες. Όλα τα άλλα δεν έπρεπε. Απαράδεκτα. Αλλά κάτι αυτό. Που δεν το κάνει απλά για να χτυπήσει κατά από τη μέση. Κατά από τη... Είχε ναι. Γίνει έξαλλος, νομίζω. Δεν. Αυτό με εξοργίζει. Δεν ξέρεις. Κάτι για να υποθεί, να ακουστεί. Ναι. Μόνο και μόνο που δεν έχει κάτι να πεις, οπότε θα ρίξεις στάδια για να πιάσεις γεμάτα. Εγώ το έχω συνηθίσει. Είναι πλέον οκ. Okay. Έτσι δυστυχώς γίνεται σε μεγάλο βαθμό. Απλά πλέον, ξέρεις, το προσπερνάω. Mm-hmm. Απλά είναι μερικές φορές ακούγονται πράγματα τόσο τραγικά και άθλια που λες εντάξει, οκ. Okay. Ναι. Πολλές φορές ξεπερνάει το όριο. Φανταζόσουν ότι η πολιτική θα εξελιχθεί έτσι, γιατί από τις αρχές του 2000 που ξεκίνησε για σένα αυτή η ιστορία, το 2000... Το 2005 εκλέχτηκα πρώτη φορά στην Κεντρική Επιτροπή του ΠΑΣΟΚ, άρα οκ, okay, μπήκαμε ναι. Στα... Έσπασες στο... κάτι ρεκόρ εκεί στο... Ήμουν το νεότερο μέλος τότε της Κεντρικής Επιτροπής. Mm-hmm. Και ξέρεις, ήταν η εποχή που ο Γιώργος Παπανδρέου είχε ανοίξει πάρα πολύ το κόμμα. Ναι. Σε νέα παιδιά, γυναίκες. Έλεγε όλα αυτά τα πολύ πρωτοποριακά και ωραία που έλεγε τότε και είχαμε μπει πολύ νέοι άνθρωποι και ήμουνα τότε ναι. Το νεότερο μέλος της Κεντρικής Επιτροπής. Φανταζόσουν ότι θα εξελιχθεί έτσι η πολιτική σου καριέρα. Δεν ξέρω από τότε μέχρι σήμερα αν έχουν αλλάξει τα πράγματα, αν τα χτυπήματα κάτω από τη μέση είναι περισσότερα. Νομίζω αυτό είναι διαχρονικό. Πάντα συνέβαινε στην πολιτική και πάντα θα συνεχίσει να συμβαίνει. Εγώ... Επειδή δεν το γουστάρω, δεν μου αρέσει καθόλου όλο αυτό. Απλά έχω μάθει να φυλάγομαι όσο περισσότερο μπορώ και σου λέω απλά να μην δίνω σημασία, να μην στεναχωριέμαι. Γιατί τον πρώτο καιρό στεναχωριόμουν πάρα πολύ. Δηλαδή, πράγματα που γραφόντουσαν ακόμα και στο ίντερνετ κτλ. Θυμάμαι να είμαι πόσο, 26 χρονών και να κλαίω με μαύρο δάκρυ το πρώτο διάστημα. Πλέον έχω μάθει να μην τα αφήνω να με στεναχωρούν και απλά να αποδέχομαι το γεγονός ότι, okay, δυστυχώς είναι μέρος του πολιτικού παιχνιδιού, όπως το κάνουν πάρα πολλοί. Εγώ απλά πρέπει να προστατευτώ από όλο αυτό και να μην το αφήσω ούτε να με στεναχωρήσει, ούτε τέλος πάντων να έχει επιπτώσεις. Το οποίο το παίζεις και εσύ το παιχνίδι αυτό, σκληρά, με τους δικούς σου κανόνες. Κοίτα, εγώ γενικά νομίζω οι γυναίκες, επειδή στην πολιτική δεχόμαστε πολύ περισσότερη τοξικότητα ναι. Από ότι οι άντρες, με κάθε τρόπο, μας βγαίνει μια σκληράδα. Μας βγαίνει μια σκληράδα, γιατί πρέπει να αμυνθείς απέναντι σε υπερπολαπλάσια τοξικότητα και χτυπήματα από ότι ένας άντρας. Σε πολύ μεγαλύτερη υποτίμηση,
πολύ διαφορετικού τύπου, όπως σου είπα πιο πριν, ναι, χτυπήματα κάτω από τη μέση που δεχόμαστε. Ναι. Άρα γίνεσαι πιο σκληρή. Ωραία. Κάνεις ίσως σε ένα σημείο και κάπου και την γυναικεία σου υπόσταση. Εγώ δηλαδή, μέχρι και πολύ πρόσφατα, νομίζω ότι ναι, ήμουνα πολύ σκληρή πολλές φορές και πολύ πιο, ξέρεις, άγρια. Πιάσαμε το καλύτερο κομμάτι. Είμαι στην πραγματικότητα. Περίμενε. Okay. Λοιπόν, όταν επιστρέψουμε, θα τη ρωτήσω τι θα συμβεί αν κλειστεί στη Χαριλάου Τρικούπη, στο ίδιο σανσέρ, με τον Ανδρουλάκη. Πάμε σε διαφημίσεις. Νάντια Γιανακοπούλου είναι εδώ και Μάξιμος Μουμούρης. Προσπαθούμε να τους, δεν θα πω να τους ανακρίνουμε, είναι κλισέ. Γιατί τα λέτε και μόνοι σας. Τα λέμε, δεν χρειάζεται να μας πει πολύ. Έχω αυτή την αίσθηση, ότι είστε άνθρωποι που τα λέτε μόνοι. Σε ρωτούσα, επειδή είχες πιάσει λίγο το κομμάτι το κομματικό, μόνοι σου το έπιασες. Τι να γίνει, πολιτικός είναι. Δεν πήγα καθόλου εκεί. Καθόλου. Πήγες μόνοι σου. Ναι. Δεν είχες και πρόθεση. Όχι, εγώ να ρωτήσω πολιτικά σε αυτή την εκπομπή καθόλου. Έκανα πλάκα λοιπόν. Αν κλεινώσουν στο ίδιο σανσέρ με τον Ανδρουλάκη. Τέλεια. Μια χαρά, δεν θα έχω πρόβλημα. Κανένα δεν θα έχω πρόβλημα. Δηλαδή θα ήταν και μια καλή ευκαιρία να κάνουμε μια βαθιά κουβέντα. Mm-hmm. Μιλάτε. Ναι, εννοείται. Γιατί εννοείται. Τώρα θα πρέπει να είχαμε και τον Ανδρουλάκη, να τον πάρουμε τηλέφωνο. Πώς είστε, αυτό θα ήταν μια ενδιαφέρουσα εκπομπή. Ναι. Με τον Νίκο και εμένα. Επειδή είπες πράγματα τα οποία είναι σκληρά για εκείνον. Είπες, είναι αποτυχημένος. Δεν είπα είναι αποτυχημένος. Είπα το μοντέλο ηγεσίας είναι αποτυχημένο. Αλλά επειδή εσείς οι δημοσιογράφοι θέλετε να κάνετε την τρίχα τριχιά, από κάτω το λιντάκι βγήκε κατευθείαν. Ενώ είχα πει κάτι διαφορετικό. Να σου πω κάτι τώρα όμως. Εντάξει, γιατί είσαι πάρα πολύ καλή. Είσαι καταπληκτική ρητόρα. Αλλά αν πεις οποιοδήποτε άνθρωπο ότι το μοντέλο που ακολουθείς είναι αποτυχημένο, είναι σαν να τον αποκαλείς αποτυχημένο. Δεν απέχει πάρα πολύ. Εντάξει, άκου. Δεν λες ότι είναι αποτυχημένος ως προσωπικότητα συνολικά, αλλά... Σε καμία περίπτωση. Ναι. Ό,τι κριτική έκανα ήταν αμιγώς πολιτική. Mm-hmm. Και εννοείται ότι την πίστευα και την έκανα πάντα από την αγωνία μου και το άγχος μου για το να μπορέσει να πάει καλά η παράταξη μας. Ναι. Και γιατί υπήρχαν κάποιες χαμένες ευκαιρίες. Mm-hmm. Αυτό το οποίο με χαροποιεί, γιατί ό,τι έγινε, έγινε. Υπάρχει πλέον μια νέα κατάσταση. Έχουμε επαναβαπτισμένο, επανεκλεγμένο, με ένα πολύ καθαρό και δυνατό ποσοστό, τον Νίκο Ανδρουλάκη ως πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ και είμαστε όλοι δίπλα του να βάλουμε πλάτη για να ανέβει το ΠΑΣΟΚ. Εγώ χαίρομαι γιατί τελικά όλο αυτό το οποίο ξεκίνησε και ξεκίνησε επειδή πρώτη έσυρα το χορό, αν μπορείς να το πεις έτσι. Το λες χαριτωμένα, το πολύ χαριτωμένα, ναι. Ναι, όλο αυτό βοήθησε το ΠΑΣΟΚ. Ναι. Και όλο αυτό μας ταρακούνησε και νομίζω ότι τελικά όλη αυτή η διαδικασία εξωστρέφειας βοήθησε και το γεγονός ότι με αξιοπρέπεια και με αυτόν τον πολύ ωραίο πολιτικό τρόπο κάναμε μια ισοκομματική διαδικασία. 6 άνθρωποι πήγαν σε όλη την Ελλάδα, μίλησαν, μιλήσατε πολύ ωραία στο debate. Αυτό... Βλέπουμε τώρα και την εμφάνισή σου στο debate στα ολόλευκα. Ναι, είπες, θα μπω και θα τους τυφλώσω όλους. Πραγματικά, ήσουν εξαιρετική. Και βγήκε το ΠΑΣΟΚ κερδισμένο. Έτσι, άρα χαίρομαι γιατί όλο αυτό τελικά βοήθησε το ΠΑΣΟΚ. Ναι. Μένω σε αυτό και έχω μια πολύ βασική αρχή στη ζωή μου, πρωτίστως στη ζωή μου και μετά βεβαίως και στην πολιτική. Mm-hmm. Κοιτάμε μόνο μπροστά. Ναι. Τελευταία μόνο φορά μπροστά. Που μιλήσατε με τον Ανδρουλάκη, τι είπατε? Στην πορεία και για το Πολυτεχνείο, στην πορεία που πήγαμε για με τη ΓΕΣΕΕ, τα πολιτικά μας. Mm-hmm. Okay. Ναι, αυτό, δηλαδή, μια χαρά. Μια χαρά. Σκέψου. Είμαστε σύντροφοι και είμαστε φίλοι από τη νεολαία του ΠΑΣΟΚ δεκαετίες. Ναι. Δεν μπορεί αυτό το πράγμα να αλλάξει. Και εν τέλει είναι και ο εκλεγμένος πρόεδρος της παράταξής μου, άρα... Δεν αλλάζει κάτι. Είμαστε δηλαδή, πορευόμαστε μαζί. Και τον στηρίζω και θα τον στηρίξω και θα στηρίξω την παράταξή μου και όλη αυτή την προσπάθεια που κάνουμε για να μπορέσουμε να δώσουμε μια σοβαρή προοδευτική εναλλακτική στους Έλληνες πολίτες με όλες μου τις δυνάμεις. Δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Την παράταξή σου τη στηρίζεις ακόμη και ενδυματολογικά.
πες μου, πού βρίσκεις πράσινα αξεσουάρ, πάντα καλό. Αυτό το παπούτσι το πράσινο ήταν που με καταπληκτικό. Είχε τρελάνει. Ναι. Και λέω, δεν μπορώ να τη δω, θα της το πω, θέλω αυτά τα πράσινα παπούτσια. Πώς γίνεται αυτό? Πώς υπάρχει η διπλωματία της είναι μόδας. Είναι τέλεια παπούτσια. Υπάρχει και, ναι, υπάρχει και πολιτική στη μόδα. Έλα, θέλει να πει ιστορία. Επειδή μιλάς για πράσινα παπούτσια, πριν από περίπου 20 χρόνια, έχω πάει ένα ταξίδι να τη δω όταν έκανα το μεταπτυχιακό της στο Λονδίνο. Και πάμε σε ποια, δεν θυμάμαι ποια αγορά, και υπήρχαν τότε, άρχισαν να έρχονται, να παίρνουν χρώματα all star. Ναι. Από μαύρα, μπλε και άσπρα. Και βλέπεις κάτι, βρήκε κάτι πράσινο all star. Κατά πράσινα, πασοκή κατά πράσινο. Ναι. Μου λέει, θα τα πάρεις. Δεν ήξερα για ποιο. Δεν ήξερα ότι είναι πασόκ. Το ήξερα, αλλά είχε πάει ήδη μπροστά του μυαλό. Εγώ αφελής. Αγόρι, πού να. Και με πράσινη ρήγα, όχι τη μαύρη. Και ήταν θα τα πάρεις, πρώτος, αποκλείεται να τα πάρω αυτά. Αποκλείεται. Με το που τα έβαλα, δεν τα ξαναέβγαλα. Έκανα όλο το σίγκλς, τα έκανα με τα πράσινα παπούτσια. Ναι. Πάρτε αυτά στο Πασό, γιατί μπορεί κάποιος να τα θέλει, να τα βάλει. Να τα πάρω στον Νίκο Ανδρουλάκη τώρα. Νομίζω. Τι νούμερο είναι? Όχι, αυτά πάνε, πάει. Αυτά εξαφανίστηκαν. Σου πήρε κάτι άλλο σε πράσινο? Όχι. Όταν πας να ψωνίσεις, λες συνειδητά, θα πάρω κάτι σε αυτό το ωραίο πράσινο το πασοκί? Όχι. Σε έχουν μάθει στα καταστήματα και σου λένε, γεια σας, τι κάνετε? Όπως πήρε το καφέ, ένα διπλό εσπρέσο. Ναι. Κυρία Γιαννακοπούλου, σας έχω έτοιμη. Έχουμε εδώ το πράσινο πέδιλο με το πράσινο φουλάρι. Μου βγαίνει, δεν ξέρω, πάει το χέρι μου κατευθείαν στο πράσινο, το βλέμμα μου, το μάτι μου. Είναι το αγαπημένο μου χρώμα, τι να κάνω. Αλλά επειδή το παράκανα όντως, το παραέκανα με το εγώ πράσινο. Εγώ νομίζω ότι το παράκανες καθόλου, εγώ δεν ήμουν εντελώς τα πράσινα, μόνο πράσινα, δηλαδή δεν θα βάζα τίποτα άλλο. Μ' αρέσει πάρα πολύ, τι να πω τώρα, είναι πράσινο, μα πράσινο, είναι και ωραίο χρώμα μας είναι, δηλαδή πασοκάρα. Είναι και το χρώμα της φύσης, το οποίο ξεκούρασε για το μάτι, έτσι. Σωστά. Πάντα ήσουν και εσύ πασόκ ή κάτι άλλο συνέβαινε στη ζωή σου? Η οικογένεια ήταν. Ο πεθερός μου είναι καρά πασόκ, όχι απλά πασόκ. Εσύ. Σου περνάει. Με το που ήρθε αυτή η νύφη στο σπίτι, έγινε τίποτα. Τίποτα. Επειδή εσύ έχεις πει λαϊκά και απλά ότι τον γούσταρες καιρό. Εννοείται. Ήταν ωραίος του σχολείου. Εννοείται. Έπαιζε ρόλο ότι ήξερες ότι είναι και πασόκ? Όχι, αυτό τότε ακόμα όχι ιδιαίτερα, πρέπει να το ομολογήσω. Ναι. Αλλά. Ήλπιζες να είναι και πασόκ. Κοίτα, αν ήταν δεξιός, δεν θα είχε συγγνώμη. Δηλαδή, αν ήταν Νέα Δημοκρατία, δεν θα είχε no chance. Άρα, σοβαρά. Καμία. Δεν το συζητώ. Ήμουνα τότε. Ναι. Με έναν τρόπο, ας πούμε. Ναι. Λοιπόν, ενώ έχουν πολλά κοινά οι χώροι σας, έχουν και μεγάλες διαφορές. Γιατί φαντάσου τώρα ο Μάξιμος στο δικό του χώρο των ηθοποιών, όπου φιλιόσαστε. Είσαστε πάρα πολύ αγαπημένοι, πέφτει ένας στην αγκαλιά του άλλου. Να έχεις πει, είναι αποτυχημένη η διαχείριση του συναδέλφου στην παράσταση. Θα είχες εξαφανιστεί. Καλά, αυτά ακούγονται πολύ εύκολα. Ακούγονται. Μα τα λένε με άλλο τρόπο. Για πες, τα λέτε διαφορετικά μεταξύ. Ναι. Σ' αρέσει η ηθοποιήστηκε η αγάπη και η λατρεία και η διαχειτικότητα? Καταρχάς, τρελαίνομαι να κάνω παρέα με τους φίλους του. Και έχουμε κάνει πολλά. Παλιότερα, σουαρέι, στο σπίτι, γενικά με φίλους του και συναδέλφους. Μου αρέσει πάρα πολύ να κάνω. Αρχίζεις τα περί πασόκ για να τους γυρίσεις? Όχι, μου αρέσει πάρα πολύ να μιλάμε για τα δικά τους θέματα. Τρελαίνομαι. Μ' αρέσει πάρα πολύ και ο τρόπος που μιλούν και που σχολιάζουν και τα μεταξύ τους όλη την ώρα έχουν. Που ρώτησες πριν, αν ρωτάνε για Ρουσφέ. Πιο πολύ με ρωτάνε, να σου πω τι θα γίνει, τι λέει η Νάντια γι' αυτό. Ναι. Για την πολιτική επικαιρότητα. Άρα σε βάζουν ενδιάμεσο για να ακούσουν κάποια πληροφορία. Ναι, ότι δεν μπορεί, θα ξέρει η Νάντια γι' αυτό τι σημαίνει. Ναι. Και εγώ δηλώνω άγνοια. Εγώ θα έλεγα τα δικά μου και θα έλεγα, μου είπε η Νάντια ότι είναι σίγουρο. Ναι. Αυτό είναι μια καλή. Κοίταξε, τη γνώμη μου λέω τελικά. Ναι, απλά δεν το κάνω, μου είπε η Νάντια. Λέω ότι είναι η γνώμη μου. Οπότε τώρα θα έχεις δίκιο, θα το πουλάω έτσι. Ναι. Λοιπόν, μία από τις ωραίες δηλώσεις σου είναι ότι έχεις πει, Νάντια, έχω πρωθυπουργικά χαρακτηριστικά. Μην πεις τίποτα. Πες ποια είναι, Μάξιμε. Ποια είναι τα πρωθυπουργικά χαρακτηριστικά της Νάντιας? Μια. Αποφασιστικότητα. Ναι. Όχι, όχι. Δηλαδή, αν πει κάτι, θα το κάνει έτσι όπως πρέπει. Μπορεί και διαβάζει παρακάτω τα πράγματα. Έχει αναπτύξει πολύ ισχυρή πολιτική σκέψη και αίσθηση για τα πράγματα. Έχει κάτι το οποίο δεν το έχουν πολύ πολιτικοί. Δεν ξέρω αν υπέρ ενός πρωθυπουργού, αν είναι κατά ενός πρωθυπουργού. Έχει
έχει πολύ συνέστημα. Mm-hmm. Είναι πολύ ευαίσθητη. Ναι. Οπότε αυτό δεν ξέρω. Βέβαια, απ' την άλλη, ο Τσόρτσιλ μέσα από το συνέστημα οδήγησε έναν λαό να πολεμήσει τους Ναζί. Δεν τα πήγε άσχημα. Ναι, δεν τα κατάφερε. Οπότε, και είναι επίσης, δεν ξέρω αν είναι υπέρ. Είναι πολύ ειλικρινής. Mm-hmm. Που σπάει κόκαλα ώρες-ώρες. Αλλά αυτό είναι όμως και το, είναι η πόρτα για την ελευθερία. Τελικά. Είχες φανταστεί τον εαυτό σου και είναι λογικό να συνεχίσεις να τον φαντάζεσαι. Πρώτο κύριο. Το Μαξίμου. Γελάγαμε, κάναμε πλάκα, πραγματικά. Το Μαξίμου. Ναι. Γιατί. Όχι. Δεν το έχεις σκεφτεί. Όχι. Θα έλειπες από όλα αυτά, θα λέγες, γιατί είναι και λίγο δύσκολο. Όταν είναι γυναίκα πρωθυπουργός, είναι και συναντιούνται με άλλους πρωθυπουργούς, υπάρχει ένα θέμα πάντα, γιατί είναι οι πρώτες κυρίες και είναι και ένας πρώτος κύριος. Σε καλαμιά στον κάμπο, ναι, είναι λίγο δύσκολο αυτό. Οπότε αν θα μπορούσες να βοηθήσεις λίγο αυτή την κατάσταση. Αθηναίδα, είσαι μια όμορφη γυναίκα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Για μένα όλα είναι θέμα, ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής μας. Ποια είναι θέμα αισθητικής. Έχει να κάνει με το ποια γυναίκα είναι δίπλα σου, ναι, και ποια γυναίκα, ποια είναι αυτή που είναι πρωθυπουργό. Ναι. Αν είναι η Νάντια που είναι πρωθυπουργός ή πρόεδρος ή βουλευτής ή γυναίκα σου και μόνο και φτάνει, κάτι λέει. Εγώ χαίρομαι και μόνο με αυτό. Και σωστά. Είναι και θέμα αισθητικής. Σωστά. Σωστά. Πολύ σωστά. Εσύ πες μας τι πρωθυπουργικά χαρακτηριστικά έχεις. Που το βλέπεις και πιο τεχνικά το θέμα, πιο πολιτικά. Κοίτα, είμαι άνθρωπος των αποφάσεων. Αυτό είναι αλήθεια. Mm-hmm. Και επίσης, λέω τα πράγματα με το όνομά τους. Δεν μου αρέσουν οι ωραιοποιήσεις. Ούτε στην πολιτική, ούτε σε οτιδήποτε. Ούτε σε ό,τι έχει να κάνει και με το λαϊκισμό. Μακριά από εμένα αυτό. Mm-hmm. Και είμαι σε αυτούς που, ναι, πιστεύω ότι μπορώ να σπάσω αυγά. Mm-hmm. Να σπάσω αυγά. Γιατί πιστεύω απόλυτα ότι αν δεν σπάς αυγά, δεν κάνεις ομελέτα. Και στη χώρα μας, περισσότερο από ποτέ, πρέπει νομίζω, καταρχάς, το έχουμε διαγνώσει, να διαγνώσουμε, ναι, ποια είναι τα κακώς κείμενα και οι παθογένειες. Και κυρίως να πάμε πλέον σε μία άλλη εποχή, σπάζοντας αυγά και κάνοντας τομές. Να μην προχωρήσουμε άλλο με διαχειριστικές λύσεις, λίγο εδώ, λίγο εκεί, λίγο αλλιώς, όπως βλέπουμε τα τελευταία χρόνια. Εγώ πιστεύω ότι πλέον έχει έρθει η ώρα και οι Έλληνες πολίτες και η κοινωνία είναι πιο έτοιμοι από ποτέ να βγεις και να πεις πράγματα καινούρια και out of the box. Mm-hmm. Και αυτό το φοβόμαστε. Πρέπει όμως, και νομίζω αυτό είναι και το στίχημα για το ΠΑΣΟΚ, ναι, να βγούμε και να πούμε πράγματα. Από το θέμα επιτέλους, ξέρω εγώ, της αξιολόγησης στο δημόσιο, μέχρι πολύ μεγάλες τομές και αλλαγές, μέχρι και το ότι ναι, πρέπει να συγκρουστείς με, ναι, ολιγοπόλια, με συμφέροντα, με συμφέροντα κάθε τύπου από τα πολύ, ναι, επάνω. Το να σπάσεις βέβαια αυγά, από μία άποψη είναι το να έρθεις σε σύγκρουση με συμφέροντα, αλλά θέλω να πω ότι θα ευχαριστούσε πάρα πολύ τους ψηφοφόρους κάτι τέτοιο. Απ' την άλλη, η παράταξή σου είναι εξαιρετικά επιτυχημένη και ιστορική στο ότι πραγματικά βελτίωσε τη ζωή πολλών Ελλήνων. Δεν έχει μάθει το ΠΑΣΟΚ να δυσαρεστεί και να σπάει αυγά και να κάνει δύσκολα πράγματα για την κοινωνία. Έχει ταυτιστεί με τα πολύ θετικά, με βήματα μπροστά. Αλλά αυτό που λες είναι λίγο... Εγώ θα διαφωνήσω. Ναι. Γιατί ο ΑΣΕΠ, mm-hmm, πήγαμε κόντρα και στον δικό μας κακό εαυτό. Στον πελατειασμό, στον κρατισμό. Πήγαμε κόντρα σε ένα τμήμα του εαυτού μας, έτσι δεν είναι? Ο ψηφοφόρος. Με τον ΑΣΕΠ λοιπόν, ναι, και με την αξιοκρατία, που να θυμίσω ότι ο Πεπονής που τον εισήγαγε, mm-hmm, δεν επανεκλέχτηκε μετά. Mm-hmm. Πήγαμε λοιπόν και κάναμε μια τεράστια τομή κόντρα σε καθεστικίες λογικές, ναι, και κόντρα στο ρουσφέτη, σε όλο αυτό το οποίο, ναι, και εμείς είχαμε ευθύνη γι' αυτό. Να λέμε τα πράγματα με το όνομά του. Τώρα που ταξίδευσες σε όλη την Ελλάδα, δεν ξέρω, φαντάζομαι ότι και στο παρελθόν το έχεις κάνει, αλλά ίσως ήταν πιο έντονο και γνώρισες περισσότερο κόσμο. Τόσο έτσι, πολύ, ναι, δεν, τόσο δεν πολύ, το έχεις να κάνει. Ο ψηφοφόρος του ΠΑΣΟΚ μένει σε ένα χωριό και είναι του από τον Ανδρέα και με την πράσινη σημαία και όλα αυτά. Έχει
την απέτηση το Πασόκ να έχει και λίγο από τον παλιό κακό του εαυτό, όπως είπες. Δηλαδή, σε παρακαλώ, διόρισέ μου το παιδί, κάνε κάτι, να πάρουμε εδώ ένα πακέτο, να πάρουμε καινούργια τρακτέρ, αλλά εντάξει, όχι μόνο καινούργια τρακτέρ. Δηλαδή, υπάρχει αυτό. Κοίτα, εγώ νομίζω ότι αν κάτι τελικά και μέσα από την κρίση έγινε αντιληπτό και τελικά εγκαθιδρύθηκε, είναι ότι πλέον δεν μας τέλειωσαν όλα αυτά. Mm-hmm. Δεν μπορούμε να προχωρήσουμε και να πάμε σε αυτές τις λογικές. Και αυτό νομίζω σε μεγάλο βαθμό έχει γίνει αντιληπτό. Να. Σε πολύ μεγάλο βαθμό. Τώρα, το πώς αυτό πρέπει να γίνει πλέον απόλυτα αντιληπτό είναι μια ιστορία και κάτι το οποίο πρέπει να δούμε και να προχωρήσουμε εφ' εξής. Γιατί δεν μπορώ τώρα να μην κάνω αντιπολίτευση, θα το πω, αλλά τα τελευταία χρόνια ξανά, ναι, αυτή η κυβέρνηση έχει προσπαθήσει να ξεδοντιάσει τον ΑΣΕΠ με κάθε τρόπο ή έχει προσπαθήσει να ικανοποιήσει πελατειακούς στρατούς μέσω προγραμμάτων ΕΣΠΑ ή οτιδήποτε άλλο. Mm-hmm. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να αλλάξει. Πρέπει δηλαδή να δούμε μπροστά και πρέπει να προχωρήσουμε και να γίνουμε μια χώρα όπως όλες οι άλλες που το έχουμε κάνει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Ναι. Αντιστοίχως, ξέρεις, ο κόσμος θέλει ξανά ένα Πασόκ σαν του Αντρέα, υπό ποια έννοια. Ναι. Ότι θα μπορέσει να ξανακάνει λαϊκές, φιλολαϊκές πολιτικές και να μπορέσει να ξανακάνει μια δίκαιη αναδιανομή του πλούτου, παράγοντας βέβαια πλούτο. Όχι ναι. Να μοιράσουμε τη μιζέρια μας ή τη φτώχεια μας, όπως δυστυχώς έχουμε φτωχύνει σαν χώρα μετά από την κρίση, αλλά να μπορέσουμε να παράξουμε ξανά νέο πλούτο και να το μοιράσουμε δίκαια. Όπως ναι. Έκανε το Πασόκ πάντα. Ναι. Να κάνουμε τομές στη δημόσια διοίκηση. Όπως έκανε το Πασόκ πάντα. Να μπορέσουμε να ξαναγίνουμε περήφανοι σαν χώρα με βάση την αξία μας, την παραγωγή μας, το ανθρώπινο δυναμικό μας. Όπως έκανε το Πασόκ. Αυτό πρέπει να βρούμε. Ο Μάξιμος λέει ότι ενώ είσαι πύρινη και μπήκες τώρα στην κασέτα, μπήκες. Κάτσε να πω τα πολιτικά, να πω και τα αντιπολιτευτικά και όλα τα σχετικά. Στο σπίτι δεν τα λέει αυτά. Έτσι δεν είναι. Σε συνέντευξη το έχω ακούσει. Ναι, όχι. Ναι, καλά θυμάσαι. Ναι. Ναι. Στο σπίτι έρχεται δεν σπίτι... να μιλάω καθόλου για πολιτική. Και μου λέει, εμένα πες μου, πώς ήταν η πρόβαση, πώς ήταν η πάση, πώς είναι. Ναι. Δεν ούτε εγώ έχω όρεξη να πω. πες. Και μετά πάμε στα κορίτσια και λέμε πώς ήταν η μέρα σας, πώς ήταν το σχολείο. Και πέφτει το βάρος τώρα στα παιδάκια. Πώς ήταν το βόλεϊ, ναι. Πώς ήταν αυτό. Ναι. Αυτά τα παιδιά που δεν έχουν, οι γονείς τους δεν έχουν νορμάλες δουλειές. υπάρχει κάποια προτίμηση στην τέχνη, στην πολιτική. Ή θα φύγουν όσο πιο μακριά, θα κάνουν τελείως άλλα πράγματα. Νομίζω ότι τους αρέσει. Δηλαδή, μου έχουν πει, τώρα δεν ξέρω αν μου το λένε για να μου χρυσώσουν το χάπι ή οτιδήποτε, αλλά μου λένε ότι τους αρέσει και ότι είναι περήφανες για εμάς. Και για τη μαμά και για τον μπαμπά. Και... Μάξιμος είναι σκεπτικός. Όχι, αυτό σκέφτομαι ότι αν μη τι άλλο βλέπουν δύο ανθρώπους οι οποίοι δίνουν μια καθημερινή, πάλι ακούγεται λίγο περίεργο, ναι. Αλλά κάθε μέρα προσπαθούν για κάτι. Ναι. Καινούριο, το οποίο θέλει μεγαλύτερη πίεση για μεγαλύτερο διάστημα, πιο μικρής διάρκειας, πάντως είναι έξω στη ζωή. Ναι. Κάπως σαν να είναι κάθε μέρα οι κυνηγοί. Βγαίνουν ο καθένας στον τομέα του και κάτι, με κάτι έχουν να παλέψουν, να διεκδικήσουν, να προσπαθήσουν. Αν μην αυτό το βλέπω. Ένα ευρύτερο και για ένα σκοπό. Για κάτι... Όσο και καλός να είναι ο σκοπός, βέβαια, τα παιδιά έχουν πάντα παράπονα. Εννοείται. Δεν ξέρω αν σας κάνουν. Ότι καλά, μαμά, τώρα είναι ανάγκη, ας πούμε, δηλαδή το Πασόκ θες να διεκδικήσεις. Δεν σε παρακαλώ. Μα οι κόρες μου. Είναι ανάγκη να παίξεις το σύριαλ, ρε μπαμπά, το πιο επιτυχημένο. Κοίτα τι μας έλεγαν όμως. Εμένα μου το έχει πει η Γκρατσιέλα. Η μικρή είναι η παραπονιά. Οι μεγάλες τώρα είναι 16, 14. Λίγο δεν τους ενδιαφέρει. Κάνουμε και χάρη δηλαδή να λείπουμε από το σπίτι. Δεν έχουν πρόβλημα. Πετάει ο Γάιδαρος, πετάει, έλεγε στα παιδιά σου. Στην εφηβεία. Αυτό είναι το μυστικό. Είναι. Ναι, είναι πολύ, πολύ, πολύ. Πολύ. Βασικά όμως και να κατεβάζεις το eye level στα μάτια τους, να μην είσαι από πάνω, είσαι παιδί με πατέρας, να γίνουμε ίσοι και να μιλήσουμε, δηλαδή να δεις και τη δικιά μου την οπτική. Εγώ τη δικιά σου οπωσδήποτε όμως. Εγώ του παιδί οπωσδήποτε. Πρέπει να πάω εκεί, γιατί εκεί ήμουνα κάποτε. Ναι. Είναι εύκολο να πάω εγώ εκεί. Mm-hmm. Το θυμάσαι πώς ήταν να είσαι εκεί.
Είναι πολύ εύκολο. Εγώ νιώθω σαν να ήταν χθες. Ναι. Εγώ νιώθω, λέω στην κόρη μου που είναι 16, της λέω, είναι σαν να ήταν χθες. Πότε είσαι εσύ 16 και πότε ήμουν εγώ 16. Ναι, τι σου λέει όταν τα ακούει αυτό, σου λέει, ναι, καλά, εντάξει. Ναι, εννοείται, δεν το συζητάμε. Πάντως έχεις κάτι το εφηβικό μέσα σου, δηλαδή η μαχητικότητα νομίζω που έχεις, είναι μια καλή ανοριμότητα. Δεν ξέρω, ναι, νιώθω ναι, πάντως, ναι. Νιώθω αυτή την, ναι, την, τη φωτιά της εφηβείας, την αισθάνομαι. Ναι. Ναι. Εσύ ήσουν ήσυχο παιδί. Μετά έπαιξες με το Πασόκ και με όλα αυτά. Όχι, δεν νομίζω ότι κάτι με έχει διαβάλει το Πασόκ σαν κόμμα. Κάνω πλάκα. Μέσω ναι, της Νάντιας. Κάνω πλάκα. Ίσα-ίσα, έχω ενδυναμώσει ως πολίτης που σκέφτεται τα της κοινωνίας. Αυτό που έχει ενδιαφέρον και εννοούσα είναι ότι δεν ήσουν ένα εξωστρεφές άτομο. Καθόλου. Καθόλου. Και φαντάζομαι παραμένεις και κάπως εξωστρεφής, γιατί όσες φορές σας έχω δει και μαζί έξω, είναι ήσυχη, ήρεμη δύναμη. Εμένα γενικά δεν μου αρέσει να φωνάζω για κάτι που πιστεύω ή κάτι που θέλω να δείξω ή και οτιδήποτε είναι έτσι απέναντί μου, κάπως με διώχνουν από κοντά του. Mm-hmm. Δεν είναι ελκυστικό για μένα. Ναι. Οπότε, από αυτή την έννοια, ό,τι κάνω στη σκηνή, το κάνω για τη σκηνή. Ό,τι ναι, δουλεύω, είτε στην κάμερα, οτιδήποτε, το κάνω για τη δουλειά μου. Ναι. Η ζωή με μία πολιτικό όμως έχει τριβεί με τους ανθρώπους, έτσι. Χαιρετούρες, ναι. Αυτό είναι και το ωραίο μου. Ναι, ναι. Έχουν αρχίσει να γίνονται οι λαϊκές τα αγαπημένα μου, οι αγαπημένες μου βόλτες. Τι γίνεται στη λαϊκή όταν εμφανίζεσαι. Ποιος έχει το καροτσάκι από τους δύο? Συγγνώμη, μιλάμε για προεκλογικές βόλτες. Κανονική δεν πάτε στη λαϊκή με καροτσάκι? Παλιά. Πηγαίναμε παλιά, πηγαίνουμε πιο πολύ στο μανάβικο της γειτονιάς μας. Γιατί είναι πάρα πολύ βολικό και γιατί ο Τάσος έχει καταπληκτικά κριτικά προϊόντα. Okay. Και πρέπει να στηρίζουμε και τη γειτονιά. Ωραία. Στο σούπερ μάρκετ της γειτονιάς. Άρα στη λαϊκή πάμε μόνο για πολιτική. Πάμε και για να ψωνίσουμε, αλλά όχι, κυρίως για... Τι γίνεται εκεί? Για εμάς η λαϊκή είναι κατά κύριο λόγο αυτό. Θα τσιμπήσεις κάτι παράλληλα. Δηλαδή, πάρε ένα ωραίο κλαβάκι. Πάντα περνάω από λαϊκές με τη μηχανή, ας πούμε, και είναι ένας πάγκος με μπανάνες. Και λέω, να πάρω μία, να φύγω. Πάντα, ξέρεις, κάπως έτσι, επειδή βιάζω, κάπως έτσι σαν... Είναι πολύ εύκολο να ψωνίσει η λαϊκή, είναι πολύ... Και ακούς φοβερές. Αλλά στις λαϊκές, λοιπόν, εννοείται ότι πηγαίναμε εγώ με τα φυλάδια, ο Μάξιμος δίπλα και όλοι έπεφταν. Και εγώ με τα φυλάδια. Και εσύ, ναι, ναι. Και ήταν. Ο κόσμος έπεφτε πάνω στο Μάξιμο. Είναι ο γνωστός. Ο στάρ της οικογένειας είναι ο Μάξιμος. Όχι εγώ. Εννοείται αυτό το πράγμα. Εντάξει, όχι και... το 19 τόσο. Το 23 όμως έτσι. Και ξέρεις. Ναι. Γιατί γύρισε αλλιώς. Πάρτε και το φυλάδι της κόρτισα, γυναίκα μου. Θα μπορούσε να κάνετε μία χρονιά στάρ ο ένας, μία χρονιά ο άλλος. Αλλά νομίζω ότι έχετε εξελιχθεί πάρα πολύ πια και ιδίως σε πολύ μεγάλους στάρ. Και της πολιτικής δεν είναι κακό να είσαι στάρ της πολιτικής, είναι κακό? Δεν αισθάνομαι έτσι, αλλά ξέρω εγώ, τι να σου πω. Θα σε ρωτήσω σαν να είσαι... Την ερώτηση κανονικά θα την έκανα στο Μάξιμο, θα ήθελα σε σένα. Επόμενο project? Επόμενο project. Το επόμενο project είναι το πώς το Πασόκ θα είναι η επόμενη κυβέρνηση της χώρας. Για να αλλάξει, να αλλάξουν τα πράγματα. Γιατί δεν πάει άλλο αυτή η κατάσταση. Αυτό λοιπόν είναι το project, είναι συλλογικό project και νομίζω ότι μπορεί να πάει καλά. Εγώ το βλέπω ότι μπορεί να γίνει. Μάξιμε. Επόμενο project. Ναι, ναι, ναι. Εκτός από το να αλλάξει κυβέρνηση στην Ελλάδα. Και να είναι το Πασόκ κυβέρνηση. Δεν μπαίνω στα λιμέρια άλλων. Δεν μπαίνεις. Απλά είμαι ενεργό πολιτικό on. Καλλιτεχνικά. Και με πολιτική σκέψη. Ξεκινάμε στο Εθνικό με τον τελευταίο Ασπροκόρακα του Αλέξη Σολομού, σε συγκοινωσία της Έλληνας Μαυρίδου, ένα τρελό κείμενο, υπέροχο. Η δικιά μου συγκοινωσία, Τα όνειρα γλυκά, του Μιχάλη Μαλανδράκη, ανεβαίνει και αυτό επίσης ο Σονούπο. Και αργότερα έρχονται κι άλλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα το καθιερώσουμε, νομίζω, ζευγάρια μία ημέρα της εβδομάδας και να ξανάρθετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Και εγώ. Πολύ ωραία η συνέντευξη. Έτσι λέτε σε όλους. Κουβέντα. Αυτό ήταν για απόψε το καλύτερα αργά. Να έχετε ένα υπέροχο βράδυ. Γεια σας.